Τι είναι αυτοπροστασία? Είναι φυσικό δικαίωμα και βασική ανθρώπινη υποχρέωση. Η αυτοπροστασία είναι το φυσικό δικαίωμα του κάθε ανθρώπου να προστατεύει τον εαυτό του και τους οικείους του. Ο καθένας μας μπορεί και πρέπει να λαμβάνει όλα τα απαραίτητα μέτρα για να εξασφαλίσει την υγεία του και την σωματική του ακεραιότητα. Το επόμενο επίπεδο επίγνωσης του περιβάλλοντος και μιας κατάστασης είναι η αυτοπροστασία. Στο Combatives Group θεωρούμε ότι η αυτοπροστασία είναι όσα κάνουμε για να μην βρεθούμε σε θέση που απαιτεί αυτοάμυνα. Είναι η κατάσταση κατά την οποία αναλαμβάνουμε ενεργά την ευθύνη της προσωπικής προστασίας μας. Γεια σας, είμαι ο Ζακ. Διδάσκω δεξιότητες προσωπικής ασφάλειας, αυτοπροστασίας και αν χρειαστεί αυτοάμυνας σε άνδρες και γυναίκες που έχουν την ανάγκη να νιώθουν αλλά και να είναι ασφαλείς. Από τότε που το Combatives Group θέσπισε τον όρο αυτοπροστασία, τον έχουν υιοθετήσει πολύ στον ευρύτερο χώρο των πολεμικών τεχνών στην Ελλάδα. Το πρόβλημα όμως είναι ότι το έκαναν χωρίς να επεκτείνονται ούτε να εμβαθύνουν σε αυτό το τεράστιο θέμα. Η αυτοπροστασία δεν είναι μόνο τεχνικές, αλλά κυρίως μια στάση ζωής και η νοοτροπία που διδάσκεται λεπτομερώς στην κοινότητά μας. Αυτό που λέμε να ζει κανείς αμυντικά. Στην κοινότητά μας κάνουμε μέχρι στιγμής 8 διαφορετικές ομιλίες και μαθήματα πάνω στο θέμα. Διότι σκοπός μας δεν είναι να εμπλακούμε σε βίαιες καταστάσεις, αλλά να τις προλαβαίνουμε. Ουσιαστικά, το θεωρητικό υπόβαθρο του Combatives Group αποτελείται από πρωτόκολλα ενεργειών, λεκτικών και μη, για την διαχείριση της αστικής βίας. Στο επίκεντρο αυτής της φιλοσοφίας διαχείρισης της βίας είναι η αποκλιμάκωση, η αποφυγή και η απόδραση από τον κίνδυνο, ώστε το άτομο να παραμένει αυλαβές. Τα θέματα, οι έννοιες και οι πρακτικές της ασφάλειας αυτοπροστασίας, των πρωτόκολλων και πολλών άλλων αποτελούν ακρογωνιαίοι λίθοι και είναι ζωτικής σημασίας στο σύστημα αυτοάμυνας Combatives Group. Εκπαιδεύουμε τους ασκούμενους μας συστηματικά σε αυτά και έχουμε διαπιστώσει ότι είμαστε η μόνη κοινότητα που το κάνει. Αυτές οι ενέργειες και άλλες αποτελούν μηχανισμοί που βοηθούν τον κάθε άνθρωπο να αντιμετωπίσει αποτελεσματικά καταστάσεις βίας που στρέφονται κατά του ιδίου και της οικογένειάς του και των οικείων του. Και το κάνει με τρόπο χωρίς να κινδυνεύει περισσότερο από ό,τι χρειάζεται. Στο σημείο αυτό ειδικά, το σύστημα Combatives που διδάσκεται στους ασκούμενους της κοινότητάς μας αποτελεί μια όριμη, ρεαλιστική και αποτελεσματική απάντηση στη βία. Ασχέτως την ηλικία, ποιος μπορεί να ξεχάσει την πρώτη φορά που κάηκε στο μάτι της κουζίνας ή που μάγκωσε τα δάχτυλά του στην πόρτα ή ψωρία άλλα οδυνηρά συμβάντα. Από χαζούς μικροτραυματισμούς μέχρι και σοβαρούς κινδύνους στην υγεία και την ζωή μας. Όλοι έχουμε κάποιες δυσάρεστες εμπειρίες που με λίγη νοοτροπία αυτοπροστασίας μπορεί και να είχαμε αποφύγει. Η σημασία της αυτοπροστασίας για εμάς στο Combatives Group κατέχει ανώτερη θέση της αυτοάμυνας. Ας κοιτάξουμε πρώτα τι σημαίνει συγκεκριμένα ο όρος αυτοπροστασία, διότι συνδέεται πολύ συχνά με τον όρο αυτοάμυνα. Ορισμός αυτοπροστασία λοιπόν. Η προστασία του εαυτού ή της περιουσίας. Παρατηρήστε ότι δεν είναι άμυνα του εαυτού. Ορισμός αυτοάμυνα. Η υπεράσπιση του ατόμου ή των συμφερόντων του. Ιδίως μέσω της
χρήσης φυσικής δύναμης, η οποία επιτρέπεται σε ορισμένες περιπτώσεις ως απάντηση σε μια κατηγορία βίαιου εγκλήματος. Συνεπώς, η αυτοπροστασία λαμβάνει μέρος πριν χρειαστεί κανείς να κάνει κάτι που συνεπάγεται φυσική συμπλοκή, δηλαδή την αυτοάμυνα. Με την αυτοπροστασία λοιπόν υποδεικνύεται μία σειρά από πράξεις που εφαρμόζουμε για να προλάβουμε το κακό. Εμείς στο Combaters Group πιστεύουμε ακράδαντα ότι το μεγαλύτερο μέρος της ζωής ενός ανθρώπου κατέχεται από αυτή τη διαδικασία της αυτοπροστασίας σε καθημερινή βάση. Δηλαδή βασικές αρχές αυτοπροστασίας. Από το να διαβαίνει με ασφάλεια κανείς τον δρόμο, μέχρι και να λάβει τα μέτρα του για να μην δεχτεί κάποια απρόσμενη επίθεση κατά υγείας και ζωής. Είναι τόσο συνηθισμένο που δεν το παίρνουμε καν είδηση ότι το πράττουμε συνεχώς για τα καθημερινά μικροπράγματα. Όμως σε περιπτώσεις που οι άνθρωποι γίνονται θύματα εγκληματικής ενέργειας, στην ουσία το επέτρεψαν. Γιατί? Διότι δεν λάβανε τα μέτρα τους για τέτοιο επικίνδυνο ενδεχόμενο. Βέβαια, η πρώτη σκέψη του κόσμου γενικότερα πάει στην αυτοάμυνα πρώτα, ενώ αυτό που πρέπει πρώτα να σκεφτούν είναι η αυτοπροστασία. Και μάλιστα την νόμιμη αυτοπροστασία. Αυτοάμυνα, αυτοπροστασία δεν σημαίνει ότι οπλοφορείς για την τυχόν επίθεση έστω και οπλισμένη, κάτι το οποίο είναι παράνομο στην χώρα μας. Οι νόμιμοι τρόποι αυτοάμυνας μόνο είναι αποδεκτοί από την ελληνική και ευρωπαϊκή νομοθεσία. Συνεπώς, οι λέξεις αυτοάμυνα, ποινικός κώδικας είναι άρρηκτα συνδεδεμένες. Έχοντας λάβει τα μέτρα μας και επιχειρήσει να κάνουμε ό,τι μπορούμε να αποφύγουμε την συμπλοκή, τότε μόνο είναι θεμιτό να μπούμε στην νοοτροπία της αυτοάμυνας και μάλιστα με πειθαρχημένη φιδό. Δηλαδή, αρχικά να κάνουμε όσο λιγότερη ζημιά μπορούμε για να δημιουργήσουμε τις συνθήκες διαφυγής. Και αν αυτό αποδεικνύεται πολύ δύσκολο ή ακατόρθωτο, να κλιμακώσουμε την βία όσο χρειάζεται για να πετύχουμε τον στόχο μας. Αυτό θεωρείται εύλογη, αναγκαία και αναλογική αυτοάμυνα. Τι χρειάζεται κανείς στην πραγματικότητα για να πράξει όλα αυτά? Βασικές αρχές αυτοπροστασίας και βασικές αρχές αυτοάμυνας. Όσο περίεργο και να ακούγεται και σε αντίθεση με όσα λένε πολλοί και διάφοροι τάχα εμπειρογνώμονες αθλητικών συλλόγων, δεν χρειάζεται κανείς πολυετή εντριβή με το έιδος. Χρειάζεται όριμη, απτή και πρακτική αντιμετώπιση που μπορούν όλοι οι πολίτες να εφαρμόσουν ανάλογα τις δυνατότητές τους, δηλαδή ηλικία, βάρος, δυνάμεις κλπ. Το σπίτι μου, το κάστρο μου. Όλοι το γνωρίζουμε αυτό το ρητό και όλοι αυτό επιθυμούμε. Αυτοπροστασία στο σπίτι και του ιδίου του σπιτιού είναι συνήθως το επόμενο πράγμα που σκεφτόμαστε μετά τον εαυτό μας και την οικογένειά μας. Τι γίνεται όμως αν καταλήξει να είναι ένοπλη αυτοάμυνα? Τη γλιτώνεις από τον νόμο ή όχι? Στο θέμα αυτό, το Combaters Group συμβουλεύει μέτρα θωράκισης της οικίας πρώτα. Καλές γειτονικές σχέσεις και ο κύριος βοηθός. Γιατί? Διότι αν περιμένουμε από την ελληνική πολιτεία και την Ευρωπαϊκή Ένωση να δώσουν τίποτα περισσότερο στον πολίτη, ξεχάστε το. Βέβαια,
Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορούμε να λάβουμε τα μέτρα μας, διότι ο ορισμός της αυτοπροστασίας, εάν θυμάστε από το άρθρο «Η σημασία της αυτοπροστασίας», θα βρείτε το link πιο κάτω στα γραπτά, είναι η προστασία του εαυτού ή της περιουσίας. Παρατηρήστε ότι ακόμη δεν είναι άμυνα του εαυτού. Συνεπώς, η πρώτη συμβουλή της κοινότητάς μας, δηλαδή τα μέτρα θωράκισης της οικίας, έρχεται στο προσκήνιο. Η διαδικασία είναι σχετικά απλή, αλλά μπορεί να αποδειχθεί αρκετά δαπανηρή, όπως έχουμε πει στην προηγούμενη ομιλία μας. Αυτό βέβαια είναι πολύ καλύτερο από το να μας διαρρήξουν το σπίτι όσο εμείς κοιμόμαστε. Όλοι έχουμε ακούσει ανατριχιαστικές ιστορίες με απλούς ανθρώπους να δέχονται απίστευτα θηριώδεις επιθέσεις μέσα στο σπίτι τους. Όλοι έστω και φευγαλέα έχουν σκεφτεί τι θα έκαναν αν συνέβη κάτι τέτοιο σε αυτούς. Από τη μία πλευρά είναι οι άνθρωποι που ξέρουν ότι δεν μπορούν να κάνουν τίποτα. Και από την άλλη οι άνθρωποι οι οποίοι φαντασιώνονται ότι θα οπλιστούν και θα επιτεθούν σκοτώνοντας τους εισβολείς. Πρακτικά και οι δύο είναι θύματα. Οι πρώτοι διότι δεν μπορούν να ξέρουν αν οι εισβολείς θα σταματήσουν μόνο στην διάρρηξη, και οι δεύτεροι διότι δεν γνωρίζουν τους νόμους του ελληνικού κράτους. Το αναφέρω και πάλι. Αυτοάμυνα και αυτοπροστασία, ακόμη και στο σπίτι, είναι άρρηκτα δεμένες με την ελληνική νομοθεσία. Συνεπώς, όπως έχει περιγραφεί στο άρθρο «Η σημασία της αυτοπροστασίας», η αυτοπροστασία λαμβάνει μέρος πριν χρειαστεί κανείς να κάνει κάτι που συνεπάγεται φυσική συμπλοκή, δηλαδή την αυτοάμυνα. Στο πρώτο, υποδεικνύεται μία σειρά από πράξεις που εφαρμόζουμε για να προλάβουμε το κακό. Στο δεύτερο, ισχύουν οι ίδιοι νόμοι περί αυτοάμυνας. Ξεκινάμε λοιπόν με κάγκελα σε κάθε άνοιγμα και καλό φωτισμό στο εξωτερικό της οικίας. Στο εσωτερικό της οικίας μπορούμε να προσθέσουμε συναγερμό, μεμβράνη ασφαλείας στα τζάμια, πύρους ασφαλείας στις σειρώμενες πόρτες, μπάρα ασφαλείας στην πόρτα της εισόδου και αν το σηκώνει η τσέπη μας, επιπλέον σειρώμενα κάγκελα από την μέσα πλευρά του κάθε ανοίγματος. Μπορεί να θεωρείτε το επιπλέον κάγκελο πλεονασμό και σπατάλη χρημάτων, όμως ο διαρρήκτης βλέπει μόνο έναν σκληρό στόχο. Μία ακόμη θωρακισμένη καγκελόπορτα στον διάδρομο που να κλειδώνεται από την μέσα πλευρά όπου βρίσκονται τα υπνοδωμάτια, το μπάνιο ή βεσέ. Τουλάχιστον ένα οικονομικό με πλήκτρα πλήρες φορτισμένο κινητό, τηλέφωνο, πρέπει να βρίσκεται μέσα στο υπνοδωμάτιο μόνιμα. Επιπλέον, για όσους δεν έχουν χρήμα για καλό συναγερμό και δεν έχουν πρόβλημα με σκύλους, ένα μικρό σκυλάκι αρκεί για εσωτερικό συναγερμό. Για περισσότερα, αν νιώθετε την ανάγκη, κρυφές κάμερες ξεκινώντας από την πόρτα εισόδου με φωτισμό δυνατό, με φωτοκύτταρο για να βλέπετε ποιος είναι απ' έξω, και στο υπόλοιπο σπίτι, πέρα από την καγκελόπορτα του διαδρόμου που να παρακολουθείτε από το κύριο υπνοδωμάτιο, καταγράφοντας σε κρυφό σημείο, προσθέτουμε και έναν δυνατό φωτισμό με εκοφαντική σιρήνα που να ελέγχεται επίσης μέσα από το υπνοδωμάτιο. Αυτά για όσο βρίσκεστε μέσα στο διαμέρισμά σας. Για μονοκατοικία, προσθέστε δυνατό αναβοσβηνόμενο με φωτοκύτταρα φωτισμό που θα ακολουθούν στον χώρο τον οποιονδήποτε εισβολέα και κάμερες που θα παρακολουθούν και θα καταγράφουν τα πάντα. Μεγάλα σκυλιά μπορεί να είναι
αποτρεπτικά, αλλά μπορούν και να παρακαμφθούν. Στην περίπτωση που λείπετε από το σπίτι, τουλάχιστον δεν κινδυνεύει κανένας. Στο κάτω-κάτω, τα περιεχόμενα μόνο πράγματα είναι. Όσον αφορά την αυτοάμυνα στο σπίτι και ο νόμος, ανάλογα με την ελληνική νομοθεσία, για να μπορεί κανείς να πει ότι έπραξε νόμιμη αυτοάμυνα στο σπίτι, σημαίνει ότι το έκανε μόνο αν δεχτεί ο ίδιος ή μέλος της οικογένειάς του επίθεση και το έπραξε άοπλος. Και αυτό γίνεται κατανοητό αν δει κανείς τι θεωρείται όπλο ανάλογα με τον νόμο. Αυτό μας φέρνει στο τέλος αυτής της παρουσίασης. Αν θέλετε να μάθετε περισσότερα, επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας και εγγραφείτε στο κανάλι μας για να ειδοποιηθείτε για νέες παρουσιάσεις. Μέχρι τότε, να προσέχετε εκεί έξω.